Δασκάλε, έξερε τα δουλειά ακόμα. Στο θάρρο του Τρικάλου να παίξουμε μαζί δεν ήταν άσχημα. Για τις ημέρες που είχε, έτσι ήταν και τότε με την Κατερίνα. Για την βροχή που είχε, το στάδιο ήταν... Κάτσε, σταμάτησε. Πάμε να πιέσουμε! Σε παρακαλώ στον Πειραιά, πες η γιαγιά να περάσει από τον Πειραιά και από τα καμίνια τώρα. Τώρα, να περάσει.
Άρτη Μαρία, δεν μπορεί. Πίεσε συνεχώς. Χρήστα, συνεννοηθείτε! Πάσο! Ανέβα κι άλλο. Τρεις είστε, μία είναι. Έλα! Ήταν ένας αγώνας δυνατός ανάμεσα σε δύο ομάδες που προσπαθήσαν να παίξουν ποδόσφαιρο, τις οποίες δεν βοήθησε καθόλου το γήπεδο. Θεωρώ ότι αυτό το γήπεδο είναι κατάλληλο για να παίξει ποδόσφαιρο, γιατί τα κορίτσια, παρόλο που έχουν δυνατότητες, δεν μπορούν να αποδώσουν σε αυτό το γήπεδο. Κρίθηκε καθαρά μόνο στη δύναμη και στην τυχή και στον αέρα. Θεωρώ ότι εντάξει, είχαν περισσότερες φάσεις στα τρίκαλα στον πρώτο ημίχρονο.
ευτυχήσαμε να μην δεχτούμε τον γκολ. Το μάτς μετά ήταν ισορροπημένο, είτε είχαν και οι δύο ομάδες ευκαιρίες. Πιστεύω ότι το ποιοι ήταν το πιο δίκαιο αποτέλεσμα, όπως εξελίχθηκε ο αγώνας. Είμαστε ευχαριστημένες γιατί παίξαμε δυνατά. Παίξαμε με ψυχή, το θέλαμε. Δεν βοηθούσε καθόλου το γήπεδο. Ήταν δύσκολες οι συνθήκες πάρα πολύ λόγω του γηπέδου. Είμαστε ευχαριστημένες. Έπρεπε να πάρουμε και την νίκη, δεν μπορέσαμε. Δεν πειράζει. Την επόμενη φορά θα είμαστε καλύτερες. Παρακολουθήσαμε σε έναν πάρα πολύ άσχημο αγωνιστικό χώρο ένα καταπληκτικό παιχνίδι της ομάδας μας. Τα κορίτσια έκαναν ένα πολύ ωραίο παιχνίδι. Δώσαν ό,τι είχαν και δεν είχαν, προσπάθησαν, δημιούργησαν ευκαιρίες, αλλά δυστυχώς για άλλη μια φορά η τύχη δεν τις βοήθησε. Παρ' όλα αυτά, ευχαριστούμε τα κορίτσια που αποδίδουν και συνεχίζουν και προσπαθούν, είμαστε χαρούμενοι, κρατάμε όλοι μας αυτή τη θετική και καλή προσπάθεια που κάνουμε, όλοι μας, και πάνω απ' όλα τα κορίτσια βέβαια, και συνεχίζουμε έτσι για το επόμενο παιχνίδι. Την επόμενη Κυριακή στο Εθνικό Στάδιο, αυτή τη φορά Τρικάλων, με τη Φλόρινα, με το φιληριακό της Φλόρινας. Σήμερα προσπάθησαν και οι δύο ομάδες σε ένα κακοαγωνιστικό χώρο να παίξουν μπάλα. Για τα Τρίκαλα ειδικά χάσαμε κάποιες ευκαιρίες στο πρώτο ημίχρονο. Πέντε κλασικές ευκαιρίες θα ήθελα να πω κιόλας. Δεν μας βγήκε το παιχνίδι όπως πήγε. Στο δεύτερο ημίχρονο δεν παίξαμε τόσο καλά όσο περιμέναμε. Προσπαθήσαμε αρκετά, δεν έμπαινε μπάλα και πήραμε ένα μέτρο αποτέλεσμα για πρωτοπόρος ομάδα. Σε αυτά τα τελευταία 4 παιχνίδια λίγα γκολ βάλαμε. Εντάξει, αυτό προσπαθήσαμε, αυτό είχαμε. Να ανεβούμε.